Θα παρουσιάσουμε τώρα ένα γεγονός που πολλές φορές η χάρις του Θεού επιτρέπει να συμβεί, και αυτό από το μεγάλο του έλεος, γιατί στην κοινωνία που ζούμε υπάρχει μεγάλη αθεία, μεγάλη απιστία και ο κόσμος δεν πιστεύει ούτε στη μεταθανάτια ζωή, ούτε στον Κύριο ημών Ιησού Χριστό που σταυρώθηκε, έχισε το αίμα του και αναστήθηκε για να μας σώσει και να μας πάρει μαζί του στον Παράδεισο, ούτε στις τιμωρίες της κολάσεως, ούτε στη Δευτέρα Παρουσία. Εδώ έχουμε τον κύριο Νικόλαο Χατζίδη, ο οποίος είχε μία τέτοια εμπειρία, πήγε στην άλλη ζωή και επανήλθε και θα μας το πει πώς έγινε. Κύριε Νικόλαε, πώς ξεκίνησε αυτή η περιπέτεια που περάσατε? Και περνάω. Και περνάτε. Και περνάω. Για πέστε μας. Πώς ξεκίνησε, πώς άρχισε? Ξεκίνησε, αυτό είναι η ζωή μου. Έζηνα κανονικά, όλη τη ζωή μου έμεινε και είμαι εργάτης, δούλευα. Δεν ξέρουμε εμείς δεν ήξερα εγώ με κακά πράγματα. Έζηναμε κανονικά και προσπαθούμε να ζήσουμε κανονικά ζωή. Μερικούς ποιοι είναι απάνθρωποι, ποιοι είναι γενικά μαύροι μάγκοι, ποιοι είναι πολύ κακοί απάνθρωποι. Δεν είναι άνθρωποι αυτοί γενικά. Ο Θεός αυτό το έδειξε τελικά. Μάλιστα. Δεν είναι άνθρωποι, είναι ό,τι γράφει στα γραφάς. Ήρθαμε αυτό το καιρός που ζούμε, η απανθρωπία μπήκε σε ανθρώπους μέσα. Είναι απάνθρωποι, δεν έχει ανθρωπιάς. Αυτοί κάνουν μεγάλη κακίες, μεγάλες κακίες, όχι μεγάλες, και κάνουν για όλους, δεν κάνουν για... Και εμένα έκαναν, και άλλους, και τα αδέλφια μου, και τα σχολημένα. Έκαναν συγγενούς, έκαναν... Για πείτε μας, τι ακριβώς συνέβη, Πριν τι πόσα έγινε? χρόνια συνέβη το περιστατικό αυτό που πάθατε? Το τελευταίο, τώρα πήγω εγώ, περίπου έμεινε στο θάνατο. Έμεινε γραμμή στο θάνατος και έκανα θεραπεία, έκανα πολλά και δεν βοήθησε, και ήρθε γραμμή, ο ιατρός μου είπε Νικόλα, τελειώνει. Δυστυχώς τελειώνει, να πας στη εκκλησία, να πας να παρακαλείς τον Θεό να κάνει θαύμα. Γιατί αλλιώς δεν υπάρχει. Τι είχατε στο σηκώτη? Εμένα έκαναν μεγάλες κακίες, έκαναν διάφορα έννοιες μέσω νοσοκομείου εκεί που στο Καζαχστάν έμεναμε. Έκαναν διάφορα έννοιες. Από μαγεία δηλαδή? Ναι, από τη μαγεία, μαγειμένα και τέτοια, ναι, διάφορα. Και ήταν γενικά δηλητήρια ήταν. Και κόλλησαν, εγώ πώς το θυμάμαι, τουλάχιστον 40 άτομα. Από 40 άτομα έμεναν ζωντανοί τουλάχιστον 10. Άλλοι πέθανε. Και δεν ξέρουν γενικά άνθρωποι, δεν ξέρουν από ποιο δεν πέθαναν. Μάλιστα. Και ξέρετε τι έντονη. Αυτό πριν πόσα χρόνια έγινε? Ναι, τώρα, ξέρετε, τα περισσότερα τα παιδιά πέθαναν από το καρκίνο το ύπατος. Μάλιστα. Γιατί αυτό γενικά πάει στο αίμα, μέσα κάνουν αυτό. Μέσα στο αίμα, γιατί η ψυχή μας είναι μέσα στο αίμα. Η καρδιά. Στο αίμα μέσα είναι η ψυχή. Γι' αυτό το κάνουν τέτοιο και ο άνθρωπος χαλάνεται. Είναι ναρκωμανίας, είναι καπνιστής, διάφορα, αλκοολικός και τέτοια. Αυτά με τέτοιο τρόπο πάνε αυτά. Ναι. Εμένα έκανε διάφορα έννοιες και πότε εγώ στη δουλειά μου που δούλευα στο εργοστάσιο 10 χρόνια. Πριν πόσα χρόνια έγινε αυτό? Αυτό το 2000 έντονε, πρώτο. Το 2000. Ναι, και έντονε το κακό την ημέρα 13 Φεβράριο. Μάλιστα. 13 Φεβράριο είναι η πιο κακό ημέρα. Πάντα. Το 2000 και στη δουλειά μου, οπότε εμένα προϊστάμενος έστειλε με κάτι να ξεφορτώσω κάτι. Δεν ήταν και τα πράγματα τόσο βαριά. Μάλιστα. Μόλις εγώ από την παλέτα άρπαξα το πράγμα και έπεσα. Εγώ δεν κατάλαβα τίποτα. Εγώ μόνο συνέλθα, τα παιδιά πάνω μου και εμένα αέρα εμένα και εγώ δεν κατάλαβα τι είναι, παιδιά τι είναι. Ναι. Ναι, μετά οπότε συνέλθα, καλά είμαι, δεν νιώθησα τίποτα. Μου λένε να πας στο ιατρό να κάνεις εξέταση, κάτι έχεις εσύ. Λέω, ξέρω εγώ. Οπότε πήγα, ξεκίνησα, οπότε αυτό έκανα,
βγήκε εμένα από αριστερά πλευρά κύλι. Μάλιστα. Κύλι βγήκε. Και πήγα εγώ στο χειρούργο να χειρουργηθώ και έκανα με εξέταση γέμας. Μόλις έκανα εξέταση γέμας, αυτός μου λέει, αυτός χωρημένος πέθανε, ο γιατρός. Μου λέει, είπε με έτσι, όχι Νικόλα, όχι, εσένα όχι, εσύ πώς είσαι ζωντανός. Εγώ δεν νιώθω τίποτα. Όχι, λέει με, να πας να βρεις το γιατρό, ποιος κάνει θεραπεία, γιατί είσαι γραμμή, τελειώνει. Δεν κατάλαβα εγώ. Πήγα, βρήκα εγώ το γιατρό, αυτός ο γιατρός, πώς το λένε. Σε ποιο νοσοκομείο έγινε αυτό? Πρώτο νοσοκομείο Ίκα, αυτό είναι. Μάλιστα. Πρώτο νοσοκομείο Ίκα έχει γραφείο που είναι γενικά για το γένος του υπατήτητας. Ναι, είναι ο προϊστάμενος ο κύριο Κουτσουνάς Σωτήρας. Είναι θαυμαστικός άνθρωπος και είναι ένας υποστήμονας στη Ελλάδα, ποιον εγώ μπορώ να πιστεύω, ποιος ξέρει το πράγμα και μπορεί να βοηθάει και βοηθάει. Δεκάδες χιλιάδες άτομα αυτός είχε βοηθήσει και βοηθάει το άνθρωπο. Και για πείτε μας, τι έγινε δηλαδή, όταν εσείς μετά χάσατε τις αισθήσεις σας και τα λοιπά, τι έγινε? Από ότι ήρθα σε αυτόνα και έκανα μεταξέτασης και είπε ότι έχω βαρύ αρρωστία, πολύ βαρύ και είμαι πολύ άσχημα. Άμα γενικά εγώ δεν νιώθησα έτσι. Αυτό ξέρετε τι είναι κακό. Αυτό ότι ξεκινάς να νιώθεις, μπορείς να μην πας πουθενά, τελειώνει. Αυτό είναι το κακό. Απότομα δηλαδή, μπορεί ξαφνικά εκεί μπορείς να πεθάνεις. Ναι, μπορείς να φύγει αμέσως, γιατί το όγκο μεγαλώνει και μετά είναι καρκίνο και τότε μπορείς να μην σωθείς, μπορεί. Άμα πάλι ο Θεός te αποφασίζει. Ναι. Και εσείς πότε ξεκίνησε αυτό που βρεθήκατε? Το 2000. Όχι, ποια στιγμή... Ιούλιο μήνα. Ναι, ποια στιγμή φύγατε και βρεθήκατε στην άλλη ζωή? Όχι, ακριβώς αυτό έτσι δεν έντονε. Αυτό έντονε πότε έκαναμε εξέτασεις, τρύπησαν τα δύο όγκος, έκανα διοψία. Ναι. Και εγώ από ό,τι τρύπησαν βέβαια, εγώ έμεινε με το οξυγόνο, γιατί εγώ έμεινε τέλος. Και δίπλα μου παιδιά, δεν έντονε κανένας. Και η μάνα μου, ήρθε η ώρα 12 τη νύχτα να κοιτάζει, εγώ ψόφισα για ακόμα ζω. Μυθισμένους με τη γαμπρούδες, που είναι μπλεγμένοι με τη μαγεία, που είναι μπλεγμένοι με τα κακά πράγματα. Αυτό είναι η μαγεία, αυτό είναι ακριβώς. Και ποτέ συνέλθα εγώ, με τα 2 ημέρες συνέλθα και έστειλαν με στο σπίτι. Μετά ξεκίνησαν η διαδικασία με τα φάρμακα, γιατί αυτά τα φάρμακα τότε είχε ένα ένεση, είχε 5-6 χιλιάδες δραχμές, το ένα ένεση. Και αυτό ήταν δωρεάν, άμα τα πρώτα πλήρωσαμε. Και μετά ξεκίνησαν τη θεραπεία. Μισό χρόνο έκανα θεραπεία εγώ χόντρινα. Άμα δεν βοήθησε έτσι, κάνω ένεση, σταματάει η αρρωστία. Μόλις φεύγει, πάλι συνεχίζεται. Στο 2001 ο γιατρός μου είπε πρέπει να αλλάζουμε όλες τις συνθήκες τη θεραπεία, γιατί λέει τα πράγματα πολύ κακά πάνε, άσχημα. Κάθε μήνα εξέταση γέμα κάνω και δείχνει ότι πάει για καρκίνο, είναι και κακά. Επιδείνωση δηλαδή. Βέβαια, ναι. Πήγαινε χειρότερα. Βέβαια, χειρότερα, ναι. Και έδωσαν άλλα φάρμακα. Έχει φάρμακα από 4 τύπους καρκίνου. Έχει τις φάρμακα. Άμα δεν δίνουν όλους, και γιατί το βλέπετε τι είναι. Ναι. Και ξεκίνησα εγώ με αυτά και δεν βοήθησε πάλι. Και τότε αυτός μου είπε Νικόλα, να πας στην εκκλησία, να το δεβάεσαι, γιατί τα πράγματα πολύ είναι κακά και τελειώνεις. Μάλιστα. Ναι, και εγώ πόσο, 4 μήνες δεν δούλευα. 4 μήνες. Και τότε εγώ ξεκίνησα, ξέρετε παιδιά,
Εγώ και έτσι πίστιος πάντα έμεινε και είμαι. Εγώ στη ζωή μου έχω βαφτίσει 6 παιδιά ξένα. Έχω βαφτίσει μουσουλμάνους. Εγώ έχω βαφτίσει. Ναι. Μεγάλη ευλογία. Ναι, βέβαια. Και ο Θεός κάποια στιγμή έδειξε με τον παππού μου, τη μητέρα μου, τον πατέρα. Αυτός είναι πολύ προσεκτικός άνθρωπος. Ναι. Και αυτός μου λέει να πάρεις τα φάρμακα, λέει Νικόλα, και να πας στην εκκλησία να το διαβάζεις. Εγώ έκανα αυτό. Εγώ πήρα τα φάρμακα και πήγα δέβασαν στα 7 μοναστήρια. Μάλιστα. Και εγώ διαβάστηκα. Και εγώ διαβάστηκα. Και πότε αυτό έκανα και ξεκίνησα να κάνω έννοιση, πέρασε 40 ημέρες. Και κάποια ημέρα, παιδιά, εγώ έχω βράσει. Να έβλεπετε. Εγώ έβρασα, εγώ έκανα έννοιση και δεν θυμάμαι, γιατί η κόρη μου και η γυναίκα μου έφυγε από δίπλα μου. Έφυγε. Μόνο η κόρη μου κάθεται δίπλα και έκλαιε. Και εγώ πεθαίνα. Εγώ ταξίδι, δεν ξέρω τίποτα. Και συνέλθω και εγώ παίρνω τηλέφωνο τον γιατρό και λέω εγώ πεθαίνω, εγώ δεν μπορώ. Λέει, άντεξε Νικόλα, λέει, αφού ξεκίνησε έτσι, θα φύγει. Ξεκίνησε, θα φύγει. Και πάλι εγώ, πόσο, ένα μήνα εγώ έτσι πάλευα. Σιγά σιγά ξεκίνησε να συνέλθω. Ξεκίνησε να συνέλθω. Πέρασε τουλάχιστον 3 μήνες, 4. Κάνουμε πάλι εξέταση αίμα και ο γιατρός μου είπε, μπράβο, σε ευχαριστήρια Νικόλα. Ξεκίνησαμε να πατήσουμε τη αρρωστία σου. Ξεκίνησε. Ναι. Και από ότι εγώ αυτό, όλα η διαδικασία αυτό επένε, κάποια στιγμή, εμείς παιδιά, γιατί είμαστε δεξιοί, δεξιά χέρι, γιατί κάνουμε το σταυρό. Πολύ απλό είναι τα πράγματα. Ο Θεός μας κάθεται δίπλα στο ήλιο, δίπλα δεξιά. Από εκεί ήρθε το χέρι. Κάποια ημέρα πίεσε εμένα έτσι, κρατάει εμένα σαν το γατάκι. Ναι. Ο Βιλικάνος και κρατάει το γατάκι και εμένα έτσι. Κοίταξε το κόσμο. Κοίταξε. Και εγώ πετάω, φοβάσαι πως κανείς χωρίς τίποτα και πετάω και βλέπω τα πάντα και ξεκίνησα να βλέπω όλα. Και ξεκίνησα να βλέπω εσάς και ανθρώπους. Και οι περισσότεροι άνθρωποι, ξέρετε, δεν έχουν γκρι μυαλά. Πρέπει γρήνα είναι λευκά μαλλιά, τα μυαλά. Και είναι μαύρα. Βλέπατε δηλαδή τους ανθρώπους κάτω πώς ήταν μέσα. Παραπέρα. Και έβλεπα ότι έτρωγανε και τη ψυχή, μαύρη ψυχή, μαύρη καρδιά. Και μερικοί και ποπάδες μαύρη μυαλά έχουν. Και για πείτε μας τώρα αυτό, μετά τι ακριβώς είδατε δηλαδή, για πείτε μας. Είδα εγώ με ποιον παιδιά έκανα κάθε μέρα πόσο παρέα, με κάθε μέρα με ποιον δούλευα. Βλέπω ο άνθρωπος σε 9 ημέρες μπορεί να πεθαίνει. Με τα 40 ημέρες μπορεί να πεθαίνει. Το βλέπω. Εγώ όπως το βλέπω έτσι έβλεπα. Λέω. Ναι. Το σχολημένο το Χρήστο. Λέω Χρήστο. Καθαρίστρος. Αίκος καλός άνθρωπος έτωνε. Τόσο καλός άνθρωπος. Να πάμε στην εκκλησία λέγω. Πάμε μαζί μου. Να διβάγουμε. Έλα να κάνουμε κάτι και να είναι θαύμα και ο Θεός εσένα να μην το παίρνει. Τι λες, εγώ δεν πιστεύω σε αυτά. Εσύ είσαι θρησκευτικός και εσύ και έτσι. Δεν πήγες στην εκκλησία. Εσείς δηλαδή κύριε Νίκο, μας λέτε ότι όταν φύγατε και σας πήρε, ήρθε ο κύριος και σας άρπαξε και βλέπατε τον κόσμο, βλέπατε και ανθρώπους φίλους σας μετά, που βλέπατε ότι μετά από κάποιες μέρες θα πεθάνουν. Ναι, βέβαια. Και όταν επανήρθατε εσείς μετά τους λέγατε πάμε εκκλησία και τα λοιπά και σας λέγανε όχι. Και τελικά συνέβη και φύγαν αυτοί οι άνθρωποι. Βέβαια πέθαναν. Βέβαια. Θεέ και Χριστέ Παναγίτσα. Αν λες οι συγγενείς μου, εδώ κάτω αυτός ο Γιάννης έμεινε ζωντανός. 1 χρόνο έλεγα. 1 χρόνο. Βλέπω πως αυτοί θα ταξιδεύουν στη Βόρεια Ελλάδα, θα πάνε κάπου και θα τρακάρουν σε ένα ταξί και θα σκοτούν πώς το λένε, τη αδελφή μου η νονά, η κόρη. Και μετά θα πεθαίνει και ο γιος σας και αυτή θα πεθαίνει. Το είδα όλα, λέγατε. 1 χρόνο έλεγα να μην πάτε τη νύχτα, να μην ταξιδεύετε. Πήγαν. Και σκοτώθηκαν. Σκοτώθηκε αυτή,
μετά πέθανε ο γιος σας, μετά πέθανε η μάνα, μόνο ο πατέρα έμεινε ζωντανός. Και τι άλλο, κύριε Νίκο, τι άλλο σας φανέρωσε ο κύριος, τι άλλο είδατε, εκτός από αυτά που μας είπατε τώρα? Είδα πολύ κακά πράγματα θα ήταν στην Ελλάδα. Ότι θα γίνουν πολύ κακά πράγματα στην Ελλάδα? Βέβαια, έχω δει αυτό 12 χρόνια πίσω. Για πείτε μας δηλαδή, τι ακριβώς, τι είδατε, τι θυμάστε? Εγώ έβλεπα ότι η μαύρη δύναμη από τη Βόρεια Ευρώπη, Βόρεια Ευρώπη, Γερμανία, από εκεί πέρα, έρχεται επί εκεί και κυβερνάει εδώ. Μαύρη δύναμη και η Ελλάδα όλα μαυρίλα είναι, όλα μαυρίλα. Έχουμε κάποια λευκά σαν η εκκλησία μας και τέτοια που πάνε με το Πάτριο Μυρολόγιο, όπως Άγιος Κυπριανός, Άγιος Νεκτάριος. Τα άλλα όλοι με μαυρίλα είναι. Είδατε αυτό, πώς το είδατε δηλαδή? Μαυρίλα, πώς? Το είδατε ας πούμε σαν, έτσι, σαν ώρα, πώς το είδατε, σαν εικόνα? Πώς βλέπω, όχι, πώς έτσι μέσα είμαι και βλέπω ότι... Δηλαδή είδατε την Ελλάδα μαύρη, ας πούμε, μια μαυρίλα στην Ελλάδα? Ναι, μαυρίλα, ναι. Και εμείς προσπαθούμε, μερικοί βλέπουμε, προσπαθούμε, παλεύουμε με μαυρίλα αυτή, παλεύουμε και έχουμε προδότης. Όπως είναι η Νέα Δημοκρατία, Είδατε δηλαδή κάποιους που αγωνιζόντουσαν, αλλά ήταν πολύ το κακό, ήταν μεγάλο το κακό. Μεγάλο κακό. Ποιος είμαστε εμείς εργάτες? Το πάμε, εγώ είμαι το πάμε. Πάμε, κάνουμε απεργίες και τέτοια. Να έχουμε δουλειά, να έχουμε λεπτά, να έχουμε μέλλον τα μωρά μας, τα παιδιά μας. Μερικοί κάποτε ακούνε, τα άλλοι παρατάνε. Κλέβουν τα χρήματά μας, λένε ψέματα. Να σας ρωτήσω, στην κόλαση πήγατε καθόλου? Εγώ δεν ξέρω ακριβώς στην κόλαση και τέτοια. Εγώ που εμένα αυτός κατέβασε με κάτω. Έχω δει που είναι, εγώ ξέρω που είναι τα αδέλφια μου, εγώ ξέρω που είναι ο πατέρα μου, που είναι ο παππού μου, πραπαππού μου και παππού μου πρέπει είναι και πριν 2.000 χρόνια. Έχω δει όλους και ξέρω όλους τα πρόσωπα. Ξέρω όλους, το δικό μου, το σόι. Ναι. Εγώ έχω δει αυτόν, αλλά αυτός πάλι. Σας πήγε και είδατε όλους τους συγγενείς. Ναι. Και εγώ ξέρω που βρίσκονταν. Στους προγόνους σας. Πού σας πήγε δηλαδή? Πολύ μακρά, είναι έξω από το ηλιακό σύστημα. Να το ξέρετε, οι ψυχές μας και ο καθένας το σόι είναι έξω από το ηλιακό σύστημα. Γιατί εμείς ήρθαμε από εκεί στη πλανήτη μας. Εγώ έχω δει αυτό. Εμείς από εκεί ήρθαμε. Μερικοί γεννήθηκαν εδώ. Μερικοί. Άλλοι, εμείς είμαστε τώρα από το Θεό, εμείς είμαστε ό,τι γράφει στα γραφάς. Στη εξορία είμαστε. Εμείς είμαστε στη εξορία. Ναι, κατάλαβετε. Εγώ έχω δει αυτό. Γι' αυτό εμείς υποφέρουμε εδώ στη πλανήτη μας. Γιατί κάνουμε κακό, η πλανήτη μας που έτωνε μέσα στο, πώς το λένε, η πλανήτη Μεγάλη Γκία και Άρη. Εκεί ήτανε. Και έκαναμε εμείς άνθρωποι και τότε έκαναμε μεγάλα κακίες και κράγκες εκείνο και είναι κομματάκια. Ο Φάιθον είναι, ο πλανήτης Φάιθον. Ναι, κάτι τέτοιο. Ναι. Εκεί είδατε ότι ήταν παλιά οι άνθρωποι, εκεί ήτανε. Το είδατε αυτό? Όχι, αυτό δεν είδα, αλλά το κατάλαβα αυτό, το έδειξε εμένα, ότι ξέρετε εκεί δεν μιλάνε και είναι πολύ απλό. Εκεί διάστημα, ναι, εκεί είναι διάστημα, δεν έχει οξυγόνο, δεν έχει αέρα να μιλάς. Δεν μπορεί να κουνείται. Εμείς ό,τι ακούμε, αυτό κουνείται αέρα. Κουνείται αέρα, αυτό το ακούμε και μιλάμε. Εκεί δεν υπάρχει. Εκεί μόνο το σκέψη, η σκέψη και αυτό βλέπει. Το πνεύμα. Βέβαια, ναι. Αυτό είναι, ναι. Εκεί δεν μιλάνε, μόνο το δείχνει. Και τι έκανες, και γι' αυτό λέτε στο πρωινό προσευχή. Ξαφνικά ο δικαστής θα έρθει, ξαφνικά, καθένας μας. Θα έρθει και θα δικαστεί εσένα. Και αμέσως θα βγάλει, να, εσύ αυτό έκανες. Εσύ γι' αυτό θα δικαστεί εσένα. Όχι ότι μίλησες εσύ εδώ κάτι, όχι, ότι τι έκανες. Αυτό, όλα γραμμένα έχει. Το βιβλίο όλα γραμμένα έχει. Και μετά από αυτό, κύριε Νίκο, που είδατε ότι ήταν μαύρη εδώ πέρα η Ελλάδα, μετά τι άλλο είδατε, δηλαδή μετά από αυτό τι σας έδειξε? Εγώ είδα, από ό,τι αυτό έβλεπα,
Αυτό ήταν το 2004. 2004. Ναι. Κύριε Νίκο, για πείτε μας, μετά από εκεί που είδατε ότι περάσετε πάνω από την Ελλάδα και την είδατε μαύρη, πείτε μας μετά τι άλλο είδατε μετά από αυτό? Ότι η κατάσταση εδώ ήταν δύσκολα, δηλαδή, ότι είχαν έρθει απ' έξω δυνάμεις από βόρεια, μας είπατε. Ναι, από Γερμανία. Γερμανία. Ναι, και γενικά δεν είναι από εκεί. Γενικά είναι η ρίζα Νορβηγία. Η ρίζα είναι οι Βίκινγκοι. Νορβηγία, Σουηδία, από εκεί έρχεται. Από εκεί. Από εκεί έρχεται πρώτο, πώς το λένε, τόξο. Ναι, πώς το λένε. Το πρώτο από εκεί, το άλλο είναι από Μεσοανατολική, Σαουδόβα Αραβία. Από εκεί χτυπάει. Από δύο πλευρές χτυπάνε εμάς. Δεν αφήνουν εμάς με ησυχία. Ο σήμερα ο Αρχιεπίσκοπος μας έλεγε γι' αυτό. Γιατί αυτήν, η Σαουδοβική Αραβία, έχουν σχέδια να κάνουν, πώς τα παλιά ήταν, χαλιφάτο. Όλο χαλιφάτο θα είναι. Κατάλαβες. Γι' αυτό... Ήδη υπάρχει μία η Ευρώπη σιγά σιγά Ισλαμοποιείται. Αυτό έλεγε. Είναι Ισλαμοποίηση. Ναι, αυτό είναι πόλεμος. Και εγώ έχω δει αυτό. Λέγω σας. Έχω δει αυτό. Από εκεί και από εδώ. Και είδατε δηλαδή ότι θα έχουμε δηλαδή προβλήματα με τους Ισλαμιστές. Βέβαια θα έχουμε. Μάλιστα. Άμα εμείς πρέπει να κάνουμε σωστή υπολογή. Εμείς δεν κάνουμε σωστή υπολογή. Πρέπει να κάνουμε κανονικό κράτος, όχι κόμματα. Να μην υπάρχουν τέτοια κόμματα, να μην υπάρχουν. Χρειάζεται ένα γενικό. Ένα, δεν χρειάζεται 10. 10 τελείωσε, όλο τελειώνει η ζωή μας. Ένα κόμμα και όλο να κάνουμε κυβέρνηση και να κάνουμε σωστή ζωή. Είδατε και εδώ πέρα στην Ελλάδα τι θα γίνει στο τέλος, τι θα περάσουμε εδώ. Τέλος μπορεί να είναι, άμα η Ελλάδα πρέπει να κάνει σωστή επιλογή. Γιατί η Ελλάδα πάει αντίθετα στη Ρωσία, που είναι πιο καθαρό κράτος. Η Ρωσία τώρα είναι πιο καθαρό κράτος από όλους. Γιατί αυτήν έχουν αλλάξει όλα τα δεδομένα, όλα. Ναι, έχουν αλλάξει όλα. Βέβαια, και αυτήν έχουν και μαυρίλα και αυτήν. Βέβαια. Ναι. Άμα αυτήν κάνουν γενικά. Πάνε με την πίστη και ο πρόεδρος της Ρωσίας και ο πρωθυπουργός και όλοι πάνε στα εκκλησία. Όλοι πάνε προσεύχονται. Οι Ρώσοι, οι απλοί πολίτες είναι αυτό, ότι είναι Ορθοδοξία και εκεί. Ορθοδοξία είναι και παλεύουν με τέτοιο τρόπο, παλεύουν και αγαπάνε την Ορθοδοξία. Και αγαπάνε, ναι. Την αγαπάνε. Ξέρετε, αυτοί είναι μας μόνο που στηρίζουν. Μόνο η Ρωσία. Ναι, κανένας άλλος. Έτσι. Αλήθεια είναι αυτό. Κανένας άλλος. Και η Ελλάδα πάει αντίθετα στη Ρωσία. Οι κυβερνήτες, όχι οι κυβερνήτες. Εμείς αγαπάμε τη Ρωσία. Αλλά οι κυβερνήτες. Βέβαια, ναι. Άμα οι μερικοί και οι Έλληνες πάνε αντίθετα, λένε διάφορα και αντίθετα. Πάνε η πολιτική απάνω στον Πούτιν και τα ανακατεύουν. Δεν επιτρέπεται αυτό, δεν επιτρέπεται. Ξέρετε γιατί? Ποιος πάει αντίθετα στη Ρωσία, αυτοματικά από το Θεό θα χάσει τα πάντα. Η Ρωσία είναι, οι προστάτες της Ρωσίας είναι η Παναΐτσα. Έχω δει. Παναΐτσα πάνω, η Ρωσία έτσι κρατάει. Οι πλατετές, αυτή. Ναι, δεν επιτρέπεται αυτό. Εγώ ποιον και το λέω, δεν ακούνε τίποτα. Δυστυχώς έτσι είναι. Οι ηγέτες δυστυχώς είναι εχθροί και πολλοί έχουν αποδείξει ότι είναι αντίχρηστοι δυστυχώς. Αντίχρηστοι. Ναι. Αλλά μεγάλο κακό αυτό, δεν επιτρέπεται αυτά. Μα υπάρχουν και προφητείες για τη Ρωσία ότι θα επέμβει στο τέλος στα χρόνια τα δύσκολα και θα βοηθήσει και θα... Άμα ξέρετε, εγώ έχω δει πολύ κακά πράγματα θα είναι. Τι θα γίνει στην Ελλάδα, δηλαδή, τι θα γίνει στην Ελλάδα? Φοβάμαι εγώ, δεν θέλω γιατί... Να το πούμε, να τον πάει ο κόσμος για να μεταρρυθμίσει. Γιατί μπορεί... Πείτε μας, διότι έχει επιτρέψει ο Κύριος, για τους λόγους σίγουρα ο Θεός γνωρίζει γιατί, ίσως για να ετοιμαζόμαστε κι εμείς. Και σε πολλούς ανθρώπους και σε μικρά παιδάκια που βαφτίζονται και κάτω στην Ουγκάντα και χριστιανόπουλα και φανερώνει πράγματα και τους ειδοποιεί και για μας εδώ, ειδικά για την Ελλάδα, για να ετοιμαζόμαστε. Για πείτε μας, τι είδατε, τι κακό είδατε ότι έρχεται και για μας εδώ? Όλο πάλι είναι από τη Μαυρίλα που κυβερνάει τη Ελλάδα. Αυτοί προετοίμασαν σχέδιο να καταστρέφουν
όλους τους ηγέτες της Ρωσίας. Προτίμασαν αυτό το σχέδιο. Και μέσα είναι και η Ελλάδα. Εμείς δεν θέλουμε όμως οι Έλληνες αυτό. Το ξέρω, ναι, εμείς οι απλοί. Προσευχόμαστε τον Χριστό και στην Αλλά αυτή είναι το Πενταγώνο της Ελλάδας. Και έχουν βάλει να καταστρέψουν και τους Έλληνες. Ναι. Και τους Έλληνες. Οι Έλληνες δεν ξέρω, άμα αυτοματικά. Αυτοί έχουν κάνει σχέδιο να καταστρέφουν αυτά τα κτίρια ποια προετοιμάζαν τώρα το 2014 για την Ολυμπιάδα. Αυτοί έχουν κάνει σχέδιο. Γενικά η Ευρώπη, όχι η Αμερική, η Ευρώπη, η Γερμανία. Γερμανία, αυτή. Οι Εβραίοι είναι από πίσω. Δεν είναι οι Εβραίοι. Όχι, δεν είναι οι Εβραίοι. Η Γερμανία και η Τουρκία. Και μέσα είναι και η Ελλάδα. Το χταπόδι του είναι ένα μπλοκάμι, είναι στη Ελλάδα. Οι προδότες είναι παντού. Οι αντίχρηστοι είναι παντού, δεν έχουν συγκεκριμένο κράτος. Άμα αυτοί δεν καταλαβαίνουν ότι η Ρωσία θα απαντήσει και θα απαντήσει πιο χειρότερο. Η Ρωσία που έχει πολυμορφώρια, κανένας, ούτε η Ρωσία δεν γνωρίζει πόσο έχει. Ούτε η Ρωσία δεν γνωρίζει πόσο έχει. Παιδιά, αυτό είναι τρομακτικό. Η Ρωσία γύρω όλο είναι ροκέτες. Όλο είναι. Γράφει η Παλαιά Διαθήκη ότι θα γίνει ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος και θα μπει και η Ρωσία. Και ότι θα γίνει αυτό είδα. Παρανάλωμα. Το είδες αυτό, πέσανε ατομικές βόμβες, είδες. Και αυτό είναι, εγώ τι λέγω εδώ. Αυτοί προτίμασαν να καταστρέφουν ένα τα θέλω κτίρια. Να μας τα πεις. Να σε ρωτάω και να μας λες. Ναι. Δεν μου λες στην Ελλάδα τι είδες ότι θα γίνει. Με τους Τούρκους, παγκόσμιος πόλεμος. Παγκόσμιο πόλεμος. Παγκόσμιος. Θα πάρει μέρος η Ελλάδα. Δεν θα είναι έτσι πόλεμος όπως τα στρατεύματα, όχι, με ροκέτες και τέτοια. Με ατομικές βόμβες δηλαδή. Ναι, ατομικές, ναι, θα δαυζήγεται. Θα πέσουν στην Ελλάδα ατομικές βόμβες. Θα πέσουν αφού η πρώτη ροκέτα θα πετάει από εδώ, από την Ελλάδα. Εκεί όλα γραμμένα θα γράφκονταν αμέσως. Εκεί έχει κάμερα, όλα τα πάντα έχει. Τα βλέπουμε, ναι. Και η πρώτη θα πέσει εδώ, είδες. Όχι, από εδώ θα πάει. Πού, στη Ρωσία. Στη Ρωσία, ναι. Είδατε αυτό το πράγμα. Αυτό είδα, ναι. Ότι από εδώ θα χτυπήσουμε εμείς στη Ρωσία. Ναι, και μετά από την Τουρκία. Και μετά από την Τουρκία θα χτυπηθεί η Ρωσία. Όχι, από την Τουρκία θα χτυπάει τη Ρωσία και έχει τα καράβια Αμερική και εκεί θα καταστρέφουν εκεί. Τη Ρωσία. Όχι τη Ρωσία, εκεί το Κάφκασο. Εκεί που, στον Κάφκασο κάτω. Ναι. Το Ολυμπιάδα που προετοιμάζεται, Ολυμπιάδα 2014. Αυτό πρέπει να είναι και άλλο το χρόνο φθινόπωρο. Το 2013. Ναι. Και μετά θα ρίξουν οι Ρώσοι βόμβες στους άλλους. Δεν θα ρίξουν, είναι αυτοματικά αυτά. Θα πάνε μόνο τους. Μόνο τους θα πάνε. Και είδατε μετά από αυτό, δηλαδή τι είδατε, θα γίνει καταστροφή θα γίνεται. Δεν είδατε κάτι ότι η Ελλάδα θα δοξαστεί και τέτοια πράγματα, Μόνο ένα υπάρχει, να συμφωνάνε. Να πάνε να συμφωνάνε με τη Ρωσία, η Ευρώπη να συμφωνάνε με τη Ρωσία, να μην κάνουν πόλεμο. Εσάς σας έδειξε ο Θεός, ο Χριστός, ότι θα πάρουμε την Κωνσταντινούπολη. Όχι, δεν είδα τέτοιο. Όχι, δεν είδα τέτοιο. Είδα ότι αυτό ταραγέ και τέτοιο και καταστροφή. Και η θάλασσα γεμίθηκε όλο γέμα. Αυτό είδα εγώ. Εδώ για την Ελλάδα το είδα ότι θα γίνει και εδώ αυτό. Παντού όλο γέμα, όλο Μεσόνια, όλο γέμα, αυτό όλο γέμα. Γέμισε όλο γέμα. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω, θα είναι. Το φθινόπωρο του 2013 είναι αυτό. Το τέλος. Προς το τέλος του 2013 θα γίνει. Όχι, το τέλος το φθινόπωρο. 2013. Το 2013. Γιατί αυτήν, παιδιά, το 2013 είναι πολύ κακό πράγμα, είναι από το διάβολο είναι. Αυτό που είδε και... Ναι, έτσι. Το ίδια εποχή. Και μετά τι άλλο είδατε, κύριε Νίκο, τι άλλο είδατε μετά από αυτά όλα? Είδα εγώ πρώτο λείπασα το 2004, από ότι δούλευα στο εργοστάσιο. Ναι. Βλέπω ότι θα κλείσει το εργοστάσιο. Βλέπω, θα κλείσει το εργοστάσιο. Είμαι άνεργη, χωρίς δουλειά, χωρίς χρήματα. Υποφέρομαι όλοι στα δρόμια, υποφέρομαι, τρέχομαι, ζητιανεύω και τέτοια. Και λέγω το αφεντικό, του ιδιοκτήτη, λέγω, κύριε Νικόλα, αυτός Νικόλας είναι. Κύριε Νικόλα, πρέπει εμείς κάτι να κάνουμε σχέδια.
Πρέπει να κάνουμε καινούρια αντλίες, καινούρια πράγματα. Να αλλάξουμε συνθήκες και να αλλάζει η ζωή μας, να αλλάζει η δουλειά μας. Φυτικά, να ανοίξουμε το προστάσιο, να δουλεύει το προστάσιο, να κάνουμε κάτι καινούρια. Ναι. Έκανε αυτός που κάποια προσπάθεια, πήγανε στην Κίνα, συμφώνησαν κάτι, έκανε συμφωνία. Είχαμε παραγγελίες, παιδιά. Άμα πάλι, αυτό δεν ξέρω από ποιο, πώς εφόρτωσαν, πώς λέει, χρωστάει χρήματα. Χρωστάει. Εμείς απλήρωτοι. Ένα χρόνο εμάς δεν πλήρωνε. Εμείς μάζευαμε εργάτες όλο και συμφώνησαμε να δουλεύουμε. Πρέπει να κρατήσει το προστάσιο, αλλιώς εμείς δεν έχουμε επιλογή. Προσπάθησαμε, κράτησαμε κι εμείς. Λέγα το, κύριε Νίκο, πρέπει κάτι να κάνουμε. Αυτός λέει, Νικόλα, μη σκέφτεσαι άσχημα, θα στρώσει η δουλειά, θα έχουμε λεπτά. Εγώ βλέπω, λέγω, όχι, θα κλείσεις, θα φέρουμε, θα έχουμε κακουργήματα, θα πεθαίνουν τα παιδιά, θα πεθαίνει ο διρέκτορας στη Μέτρο, ο κύριο Γιώργος. Πέθανε το καημένο. Είπα, λέω, θα πεθαίνει. Λέει, όχι, δεν θα. Πώς δεν θα είναι 40 μέρες δεν πέρασε, πέθανε ο καημένο. Τόσο καλός ήταν ο διευθυντής αυτός, εγώ δεν... Καλός πολύ. Κάθε μέρα πώς παίρνανε στο μεγάλα μηχανήματα, ντράπανα ραδιάλ, μεγάλα. Τρύπανα με διάφορα υλικά για τα αντλίες, λέβητες, φριάτια. Ναι. Πώς παίρνανε, πάντα κάθε μέρα ρώτανε. Νίκολα, Ιάκωβε, τι κάνετε, πώς κάνετε, γιατί μόνο εμείς οι δύο για όλο μπροστά τρύπανα. Εμείς και ένας ο κόσμος και στο συντάξει εκείνος, δεν είναι το μηχάνημα τόσο, τα μεγάλα εμείς είχαμε οι δύο. Εμείς έκαναμε όλη τη δουλειά για το εργοστάσιο, ολόκληρο, παιδιά. Πολύ υπεύθυνη δουλειά. Εγώ κάποτε και τη νύχτα πένα δούλευα γιατί χρειάζεται. Δεν έλεγα ούτε λέξη. Παίρνω τηλέφωνο, Νίκολα, έλα. Αμέσως παίρνω για δουλειά. Χρειάζεται το εργοστάσιο να δώσετε παραγγελία, να παίρνω κάποια χρήματα. Αύριο μετά να τρώγουμε, πώς... Μάλιστα. Και στο τέλος τι έγινε, έκλεισε το εργοστάσιο. Βέβαια έκλεισε. Όπως το είχατε δει δηλαδή. Βέβαια έκλεισε. Και εκείνος ο κύριο Γιώργος έλεγα τον, πώς κάθε 40 μέρες, κύριο Γιώργο, πάμε στην εκκλησία, πάμε. Τότε λέει, Νίκο, εγώ δεν πιστεύω, άφησε με. Και εγώ, από ότι ο Θεός το εμένα έδειξε το δρόμο, αυτός εμένα κάποια μέρα πήραμε πάλι έτσι και έδειξε με εκεί, μέσα Ανατολή, να πάω εκεί. Να πάω εκεί. Τώρα εγώ έδειξε, βλέπω, πρέπει να πάω στο Ισραήλ. Να πάω εκεί που ήταν ο Θεός, που γεννήθηκε, που βαφτίστηκε, που σταυρώθηκε. Λέγω τη γυναίκα μου, λέγω το πατέρα μου, τη μητέρα μου. Εγώ λέγω πρέπει να πάω στο Ισραήλ, πρέπει να πάω στο Θεό. Λέγω, άμα αυτός έδειξε, ο πατέρα μου είναι αυτός. Αυτός είναι ο πατέρα μου. Δεν είναι πρόβλημα αυτός ο βιολογικός. Αυτός είναι. Αυτός έδειξε, αυτός είναι ο πατέρα μου. Εντάξει, εγώ δεν έχω αντίληψη. Αυτός είναι. Για μένα ο πατέρας αυτός είναι. Πατέρα από την λέγα αυτός είναι. Άλλο δεν υπάρχει άλλος. Δηλαδή εσείς κύριε Νίκο είδατε ότι εδώ για την Ελλάδα είδατε ότι αυτό το πράγμα που θα έρθουν απ' έξω αυτές οι δυνάμεις, οι κακές έτσι, και αυτό και ότι θα γίνει ο πόλεμος αυτό με τους πυρηνικούς μάλλον από τις αποστολάτες, και ότι εμείς οι Έλληνες θα ρίξουμε έφυγε από εδώ πρώτοι θα ρίξουμε εμείς στη Ρωσία. Όχι οι Έλληνες. Ναι, οι ξένοι που έχουν βάσεις εδώ θα ρίξουν από την Ελλάδα. Όχι. Η Ελλάδα έχει η βάση. Η Ελλάδα έχει και έχει τα ρώσικα, τα S-300. Από αυτό θα κάνουν αυτοί. Αυτοί είναι πολύ τρελοί είναι. Πυρκάνε αυτά τα σκιά, δεν είναι τρελός είναι. Τρελός είναι, ρε. Μα τα ρώσικα ρακέτα θα χτυπάει τη Ρωσία. Με τα S-300 θα χτυπήσει τη Ρωσία. Ναι. Αυτή είναι τρέλα έχει. Αυτή είναι μεγάλη τρέλα είναι. Άμα φτάσει εκεί και η προδοσία τόσο εδώ τόσο. Έφτασε. Αλλά είναι... Υπάρχει και μία, τώρα θυμήθηκα κι εγώ, από έναν γέροντα Αγιορείτη, ο οποίος είχε πει πριν 3-4 χρόνια εδώ στον κύριο Ιωάννη εδώ πέρα, που του είχε πει ότι να πείτε, λέει, στους κυβερνώτες όταν θα κατεβαίνουν οι Ρώσοι να μην τους εμποδίσουν, γιατί θα κερθεί πολύ αίμα ελληνικό τζάμπα. Εγώ τι λέω, αφού είδα γέμισε θάλασσα, όλο γέμα γέμισε, όλο γέμα. Βρε αυτό εκατομμύρια είναι, βρε παιδιά. Μα το λέει και αυτά που μας λέτε τώρα
Πραγματικά και δηλαδή, με άλλες έτσι που έχουν δει και άλλοι χριστιανοί Ορθόδοξοι που έχουν δει κάποια πράγματα, πραγματικά δηλαδή είναι φοβερή δηλαδή, η ομοιότητα. Παιδιά, θα καταστροφεί τα πάντα. Και ότι ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος, μιλάνε πολύ για τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο, ότι είναι πάρα πολύ κοντά. Αυτό θα κρατήσει 3-4 ώρες, αλλά δεν θα κρατήσει. Αλλά δεν θα μείνει τίποτα. Δεν θα μείνει τίποτα, αυτό είναι. Το φθινόπωρο του 2013 αυτό. Ναι, το τέλος. Γνωρίζω κι εγώ μια κοπέλα η οποία είναι αγαθή στο μυαλό και είδε τον πατέρα της και της είπε, παιδάκι μου, της λέει, θα πνιγεί, λέει, το βόδι στο αίμα. Και του λέει, πότε θα γίνει αυτό, το 2011 που το είδε? Λέει, το φθινόπωρο. Λέει, πότε, το 2011? Λέει, όχι, το 2013. Και ξέρετε γιατί? Μην φοβάσαι, λέει, πριν γίνει ο πόλεμος, λέει, εσένα να σε πάρουν. Ένας χρόνος έμεινε ακόμα. Φθινόπωρο, τον Νοέμβριο. Και εγώ τι λέγω? Ένας χρόνος έμεινε. Και εγώ τι λέω? Και έχω δει αυτό, δεν ξέρω. Σας είπε κάποιο μήνυμα, κάποια φωνή, ακούσατε πώς μπορεί να αλλάξει αυτό, κάτι οι άνθρωποι, κάποιο μήνυμα για τους... Μήνυμα δεν έδειξε τίποτα, πρέπει εμείς να κάνουμε εμείς. Απλά είδατε εσείς αυτά που θα συμβούν, ας πούμε. Σας έδειξε τι θα συμβεί. Δεν σας είπε ότι αυτό μπορεί να αλλάξει κάτι κτλ. Αυτό μπορεί να αλλάζουμε εμείς. Από αυτή που χτίσουμε τη Χριστότητα, έχουμε αγάπη μεταξύ μας, γιατί οι Έλληνες δεν έχουν αγάπη, έχουν πολύ φθόνο ο ένας με τον άλλον και κακία, και έχουμε μετάνοια δάκρυ, γιατί ένας μοναχός είδε την Παναγία πριν 1,5 μήνα και του είπε αυστηρά, παιδί μου, του λέει, και με κλάμα κιόλας, εάν τα γόνατα των Ελλήνων δεν λιώσουν από την προσευχή, δεν πρόκειται, λέει, να σωθείτε, θα έρθει μεγάλο κακό στην Ελλάδα. Εγώ τι λέω? Όλοι το λέμε αυτό, αλλά κανείς δεν ακούει.